Σας έχει τύχει, φαντάζομαι, να σας έχουν πει «Χαλαρώστε, μη σφίγγεστε, πάρτε μια βαθιά ανάσα, σκεφτείτε κάτι όμορφο». Εμένα όταν μου το λένε αυτό, αμέσως πηγαίνω σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Μεταφέρομαι αυτόματα, στο χωριό μου, στις Μιλιές. Στο βουνό, στο δικό μου βουνό, στο Πήλιο. Μπροστά μου απλώνονται οι πλαγιές του βουνού. Είναι ένα βουνό μαλακό, κατάφυτο, με χιλιάδες διαφορετικές αποχρώσεις πράσινου. Η γη είναι τόσο έφορη που δεν υπάρχει πιθαμή που να μην φυτρώνει κάτι. Πράσινο σκεπάζει τα πάντα, μέχρι που σμίγει με το γαλάζιο μπλε, στο νερό. Ατάραχος απλώνεται μπροστά μου ο παγαστικός κόλπος, τόσο ήρεμος που μοιάζει με λίμνη. Η φύση ξεδιπλώνεται μπροστά μου σε απόλυτη ισορροπία και αρμονία. Το βλέμμα μου ταξιδεύει, οι σκέψεις μου διαλύονται. Ένας χώρος αρχίζει και δημιουργείται μέσα μου. Σαν να απλώνομαι, σαν να διευρύνομαι, σαν να γίνομαι κομμάτι αυτού που κοιτάω. Αυτή είναι η θέα από το πατρικό μου σπίτι, στις Μιλιές. Έτσι νιώθω όταν κάθομαι στο μπαλκόνι και την ίδια αίσθηση απολαμβάνουν όσοι επιλέγουν για τις διακοπές τους το Μιλιές Historic Chalet, το σπίτι μας, που τώρα είναι ξενώνας. Στις Μιλιές έρχομαι από παιδί, από το δημοτικό. Όλες οι σχολικές αργίες και διακοπές συνδέονται με αυτό το σπίτι. Οι λέξεις καταγωγή και ρίζες είναι δύσκολες έννοιες για ένα παιδί. Εγώ έπαιζα, ανακάλυπτα, μάθαινα, μύριζα, ερωτευόμουν. Είχα ξεγνιασιά, ελευθερία, χαρά, χώρο. Με μπέρδευαν ιστορίες των προγόνων μου που γεννήθηκαν και έζησαν σε αυτό το σπίτι. Ποιος ήταν αυτός ο προπάπους, ο Δανιήλ Φιλιππίδης, που τον ανέφερε και η ιστορία, το βιβλίο του Δημοτικού. Είμαι ο Δανιήλ Φιλιππίδης. Γεννήθηκα το 1753, σε αυτό το σπίτι, στις Μιλιές. Όλη η Ελλάδα ήταν σκλαβωμένη. Ευτυχώς που οι Οθωμανοί κατακτητές στο Πήλιο μας είχαν αφήσει κάποια προνόμια. Έγινα κληρικός. Άλλαξε το όνομά μου. Από Δανιήλ, από Δημήτριος, Δανιήλ. Ταξίδεψα στη Χίο, στην Κωνσταντινούπολη, στο Παρίσι, στο Ιάσιο, όπου με καλούσε η γνώση. Έγραψα, μετέφραζα και έστελνα τα βιβλία στον τόπο μου, στις Μιλιές, στην Ελλάδα, στο χωριό μου. Ιδρύσαμε με τον ξάδελφό μου τη Μιλιώτικη Σχολή, ένα πνευματικό κέντρο, στα πρότυπα του διαφωτισμού. Η γνώση θα φέρει το ξεσηκωμό. Είμαι ο Αργύρης Φιλιππίδης. Ο Δανιήλ, ο αδελφός του παππού μου, πέθανε το 1832 και η Θεσσαλία απελευθερώθηκε το 1881. 10 χρόνια μετά έγινα δήμαρχος Μιλεών και αργότερα βουλευτής Μαγνησίας. Εμείς με τη γυναίκα μου τη Μαρία και τα 7 μας παιδιά το χαιρόμασταν το πατραγωνικό στις Μιλιές, αν και το χειμώνα μέναμε στο Βόλο. Ο Τρικούπης, ο Χαρίλαος, είχε ήδη βάλει στα σκαριά την ανάπτυξη του σιδηρόδρομου στην Ελλάδα. Υποστήριξα την ιδέα της επέκτασης της γραμμής του Βόλου που έφτανε ως τα Άνω Λεχόνια. Και έτσι το τρενάκι έφτασε στις Μιλιές το 1903. Ήταν μια τεράστια αλλαγή. Μια αναβάθμιση του χωριού. Συνδέθηκε το λιμάνι του Βόλου με το Πήλιο και το τέρμα ήταν στις Μιλιές. Καινούρια αρχή για τις Μιλιές και μεγάλη χαρά για τη Μαρία και τα 7 μας παιδιά. Θα ερχόμαστε με το τρενάκι στις Μιλιές, στο χωριό μας. Είμαι η Ευγενία Φιλιππίδη.
Μας είχε βάλει ο πατέρας στο πρώτο βαγόνι. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή την πρώτη διαδρομή που κατεβήκαμε το καλτερίμι από το σπίτι μας στις Μιλιές έως στο σταθμό και εκεί μπήκαμε στο τρενάκι. Και να περνάμε πάνω από γεφύρια, ούτε ένα, ούτε δύο, 13 και μέσα από τούνελ. Να βλέπω τα χωριά από ψηλά και τη θάλασσα. Κουνούσε πέρα δόθε και σφύριζε και να μου φωνάζει μαμά «Κάτσε φρόνημα, Ευγενία». Αργότερα παντρεύτηκα. Κατεβήκαμε στην Αθήνα. Ένα παιδί έκανα, τον Κωστάκη. Τον είχα έννοια μοναχοπέδι και ήθελα να είναι κοντά στα ξαδέλφια του. Παίρναμε το τρένο από την Αθήνα στο Βόλο και μετά όλοι μαζί το τρενάκι για τις Μιλιές, για το σπίτι μας, το πατρογονικό. Εκεί που τα παιδιά αλώνιζαν και έπαιρναν και τον αέρα του βουνού. Με λένε Εύα, αλλά το όνομά μου είναι Ευγενία. Το όνομα της γιαγιάς μου έδωσε ο πατέρας μου. Ευγενία. Από καλή γενιά. Και τι γενιά, τι καταγωγή, τι ρίζες. Μεγαλώνοντας το κατάλαβα. Ίσως γι' αυτό ανακαλώ τόσο εύκολα αυτόν τον τόπο. Τον κουβαλάω μέσα μου. Μια αλλιώτικη αίσθηση όταν η οικογένειά σου μένει σταθερή σε έναν τόπο και η ιστορία σου ξετυλίγεται από τόσο παλιά. Θες να την πεις και σε άλλους. Θες να τη ζήσουν. Και για να τη ζήσουν χρειάζεται ένας χώρος, ένα σπίτι. Και τι καλύτερο από το ίδιο το σπίτι. Και έτσι έκανα το σπίτι Ξενώνα. Και προς τιμήν της ιστορίας, που έχει και πάρα πολλές άλλες λεπτομέρειες που δεν σας έχω πει απόψε, το σπίτι, τον Ξενώνα, τον ονόμασα Μιλιές Historic Chalet. Και γιατί Chalet? Από τα σαμπλέ της γιαγιάς μου, που τα λάτρευα όταν ήμουν μικρή και τώρα τα προσφέρω στους πελάτες, όταν τους καλωσορίζω, στον Ξενώνα.